Μύθοι και αλήθειες για τους ειρηνικούς πολύποδες. Πρώτος μύθος είναι ότι οι πολύποδες πάντα υποτροπιάζουν. Η αλήθεια είναι ότι οι πολύποδες εντάσσονται σε μια χρόνια νόσος που λέγεται χρόνια ειρηνοκολπίτιδα. Οπότε, στην παρούσα φάση με τις σύγχρονες θεραπείες και την ενδοσκοπική χειρουργική μπορούμε να μιλάμε για έλεγχο της νόσου και όχι για ίαση της. Δεύτερος μύθος είναι ότι χρειάζονται βιοψία λόγω πιθανής κακοήθειας. Όχι. Η βιοψία για άλλους λόγους γίνεται, καθώς η πιθανότητα κακοήθειας είναι απειροελάχιστη. Τρίτος μύθος είναι ότι η αντιβίωση είναι η βασική μας θεραπεία. Όχι, ο κύριος μηχανισμός δημιουργίας των ειρηνικών πολυπόδων είναι κυρίως η αλλεργία, οπότε οι διάφορες μορφές κορτιζόνης είναι η βασική μας θεραπεία. Τέταρτο, μόνη λύση είναι το χειρουργείο. Άλλος ένας μύθος. Η ενδοσκοπική χειρουργία έχει δώσει ένα σημαντικό πλεονέκτημα, αλλά ο συνδυασμός με τη φαρμακευτική αγωγή αποτελεί τον ιδανικό τρόπο αντιμετώπισης των ειρηνικών πολυπόδων. Πέμπτο, ότι προκαλούν μόνο δυσκολία ειρηνικής αναπνοής. Όχι, οι ειρηνικοί πολύποδες και μπορούν να το βεβαιώσουν πάρα πολλοί ασθενείς ότι προκαλούν κυρίως απώλεια όσφρησης και γεύσης, αλλά και πολύ συχνούς πονοκεφάλους.